Σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα κάνω ηλιόπιτα τύπου κέικ, όπως λέει και ο Μιχάλης. Και πράγματι είναι ένα κέικ, είναι πολύ ωραία φράτη. Ήδη έχω μια ηλιόπιτα, αλλά είναι με μαγιά και είναι πολλά ωραία τζοτζίνι. Την έχετε αγαπήσει πάρα πολύ. Ναι, έχει αρκετές θεάσεις από ό,τι βλέπω. Τώρα θα κάνουμε την τύπου κέικ, όπως λέει ο Μιχάλης. Είναι μια απλή, άμα έχετε μαζεμένα τα υλικά σας, στο πι και φι γίνεται, ούτε μίξερ θέλει, όλα γίνονται στο χέρι. Και να αρχίσουμε με τα υλικά, Μιχαλάκη μου. Αρχίζουμε. Τα υλικά μας είναι 5 φλιτζάνια αλεύρι ζαχαροπλαστικής. 5 φλιτζάνια αλεύρι είναι 750 γραμμάρια. 5 κουταλάκια του γλυκού baking powder, να μπουν στο αλεύρι μας. Εδώ, παρόλο που έχει διογκωτικό, θα προσθέσεις ακόμα. Ναι, θέλει τα του τη συνταγή. Επίσης έχουμε τις ελιές μας, 240 γραμμάρια, χωρίς κουκούτσι. Είναι περίπου ανάμιση με 2 φλιτζάνια, όχι πολύ γεμάτα. Εδώ είναι ο κόλιανδρος. Αν δεν έχετε κόλιανδρο μπορείτε να βάλετε μαϊτανό. Είναι 50 γραμμάρια, είναι ένα μπολάκι. Γιατί έχει τόπους που δεν έχουν τον κόλιανδρο που έχουμε εμείς στην Κύπρο. Στην Ελλάδα δεν τον έχουν, μπορούμε να βάλουμε μαϊτανό. Εδώ είναι ένα μέτριο κρεμμύδι. Το έχω κόψει λίγο λεπτά με το πλεντεράκι μου. 170 γραμμάρια κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Εδώ έχω 2 κουταλιές της σούπας, περίπου. Αποξηραμένο δυόσμο. Τον έχεις τρίψει, τον έχεις χτυπήσει να με το ουδί μου. Να το βάλω και αυτό μέσα. Θέλουμε και μία κουταλιά έξτρα αλεύρι που να βάλω στις ελιές μου για να μην κολλούν. Επίσης εδώ θα ρίξω στη λεκανίτσα μου ένα φλιτζάνι, είναι ελαιόλαδο που θα βάλω, μπορείτε να βάλετε και σπορέλαιο. Εγώ θα βάλω ελαιόλαδο, επειδή έχουμε πλούσιο το ελαιόλαδο, το χρησιμοποιούμε και εφόσον θα βάλω και ελιές, προτιμώ να βάλω ελαιόλαδο. Είναι 250 ml ελαιόλαδο. Και ένα τενεκεδάκι φάντα, είναι αναψυκτικό, είναι 330 ml. Και λίγο λαδάκι στο πυρέξ μας που θα το βάλω για να μην μου κολλήσει, παρόλο που δεν κολλά, αλλά το βρέχουμε ένα χαρτάκι. Το πυρέξ μας οι διαστάσεις, ξέρετε ο Μιχάλης να σας πει. 22 επί 34 και βάθος 5,5 εκατοστά του μέτρου. Συνεχίζουμε αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Θα βάλω τη μια μου κουταλιά αλεύρι στις ελιές μου. Και στις ελιές έφερε μου τη Μαρούλα. Η ξαδέρφη σου η Μαρούλα. Ναι, που μοναστήρι στην Ελλάδα. Έχει μια χωριανίντη και φέρνει τις τες. Θα βάλεις το μαϊτανό. Το δυόσμο. Το δυόσμο. Φεύγει ο δυόσμος. Ο κολιάντρος μας. Αν δεν έχετε θα βάλετε μαϊτανό. Ναι, Μιχάλη μου. Και πάμε και με το κρεμμυδάκι. Να κατεύχουμε τα όλα μαζί. Έτσι σιγά σιγά να με μας βγαίνουν έξω, να λερώνουμε τους πάγκους μας. Οι δουλειές θέλουν υπομονή. Και αν λερωθούν καθαρίζονται αμέσως. Καθαρίζονται αμέσως, αλλά να προσέχουμε. Σίγουρα. Καλύτερα. Τις 5 κουταλιές. Τα 5 κουταλάκια του γλυκού. Ναι, 5 κουταλάκια sorry. Baking powder. 2, 3, 4, 5. 5. Όχι παρηγεμάτα. Εντάξει, με 3. Το ανακατεύουμε να πάει παντού. Αν θέλουμε για καλύτερα μπορούμε να το κοσκινήσουμε μαζί με το baking powder. Εγώ θα το ανακατέψω τώρα. Να κατωθεί καλά, να πάει παντού το baking powder. Παρόλο που έχει και το αλεύρι μας Μιχάλη μου μέσα. Διογκωτικό. Έκλεισαν τζινόν. Ό,τι χρειαζόμαστε φεύγει, να μένει μέσα στα γόρια μας. Δεν χρειάζεται. Και προχωρούμε. Να είναι ο πάγκος εργασίας μας καθαρός. Και τώρα. Το ελαιόλαδο. 250 ml ελαιόλαδο. Στη λεκάνη σου. Πάει. Είναι και τούτο. Η φάντα σου. Είναι αναψυκτικό πορτοκάλι. 330 ml. Εσύ που χρησιμοποιούν και 7up σαν τη φάντα. Εντάξει. Εγώ βάλω φάντα. Αν δεν έχετε φάντα μπορείτε να βάλετε και 7up.
Ανακατεύεις λοιπόν το ελαιόλαδο με το αναψυκτικό. Ωραία. Και τώρα να ρίξω το αλευράκι μου μέσα. να σου ρίχνω εγώ λίγο Όχι, και να όχι. το χτυπάς. Εντάξει, να το κάνω μισό. Λίγο και πάλι. Ναι, μπορείς να μην το ρίξω όλο, να βάλω και τα άλλα τα υλικά μου και μετά. Ουσιαστικά ζυμώνεται το αλεύρι με το ελαιόλαδο και το αναψυκτικό. Ναι. Και τώρα τα άλλα υλικά. Παίρνω σε ένα μεταλλικό κουτάλι. Θα τα ανακατέψω. Θα είναι κάπως σφιχτή ζύμη. Συνεχίζω να βάλω ακόμα λίγο. Να το βάλεις λίγο, δηλαδή λίγο, υπάρχει περίπτωση να μην το βάλεις όλο. Μπορεί, τώρα να δούμε, Μιχάλη μου. Πόσο θα τραβήσει. Ναι, για τούτον το έβαλα λίγο. Εδώ γίνεται σφιχτή η ζύμη που παίρνει για να στραγγίξει κιόλας. Δεν στραγγά εύκολα τούτη άμα είναι υγρή πολλά. Επειδή έχει τις ελιές μέσα, έχει πολλές ελιές, είναι πολύ στραγγά, ενώ πρέπει να σφιχτεί η ζύμη για να στραγγίξει εύκολα. Με βάλεις το χέρι, δεν καταλάβεις ρε Μιχαλάκη μου. Μαλακία. Θέλει το. Αφού είναι μετρημένα. Αλλά άμα μπει το χέρι σου καταλάβεις. Αυτό είναι το θέμα. Πήγαινε όλο το αλεύρι. Άρα, Για να δω την κούπα. Κέρασε. Πάρες το όλο. Πήγαινε και όλο το αλεύρι. Τα 5 φλιντζάνια, τα 750 γραμμάρια αλεύρι. Μαζί με τη μία επιπλέον κουταλιά που βάλαμε στις ελιές. θέλει καλό ζύμωμα. Τώρα θα τις ζυμώσεις καλά δηλαδή. Θέλει το ζύμωμα. Και θα την απλώσω μέσα στο πυρέξ στο μου. πυρέξ. Ναι. Και θα ψηθεί Στους 170 βαθμούς. στον αέρα. Στον αέρα. Ζυμώσαμε το Μιχάλη μου. Και πάει στο ταψί. Όχι στο πυρέξ μας. Στο πυρέξ. Αλλιώς την έτσι να πάει παντού. Δεν το λαδούι που ήταν πάνω στο. Απλώς βάλω έτσι λίγο μες στα σέρκα μου για να το γυαλίσω. Έστρωσε να. Ωραία. Έτοιμος ο φούρνος, φίλες μου, και πάει για φούρνισμα. Στους 170 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Αέρα, περίπου στη μεσαία σκάρα. Στη μέση του φούρνου. Ώρα καλή και ώρα χρυσή. Ωραία, κλείνουμε. Και περιμένουμε. Μιχάλη μου είναι έτοιμη μόνη σου. Έχουν περάσει 40 λεπτά. Έτοιμη. Φέρ την έξω. Έτοιμη. Ρίσε το φούρνο. Αλλά θα την τσακάρουμε κιόλας. Περιμένει. Έτοιμη. Στέχνω. Μια χαρά. Μυρίζει υπέροχα. Ναι, πολλά ωραία. Δηλαδή και που κάτω Μιχάλη μου δεν είναι τα ωραία που είναι. Μαντού ψημένη. Ωραία. Τώρα να την αφήσουμε να κρυώσει. Ναι, μπορούμε να φάμε και ζεστή. Τώρα είναι πολλά ζεστή φαντάζομαι. Πολλά ζεστή, λίγο να πάρει. Και είναι πολλά ωραία που γίνεται. Πάντως μυρίζει υπέροχα. Με τις ελιές, κρεμμυδάκια, κολιάντρους. Να κόψουμε. Θα τη δοκιμάσεις. Εύκολη, είναι εύκολη. Πολλά εύκολη. Φτιάξτε τη φίλοι και φίλες. Απολαύστε την. Κεράστε τη για πρωινό. Γράψτε μας στα σχόλια σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί. Και να είστε καλά. Να τη δείξουμε μόνο να κόψουμε και σε πιατάκι. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Θερμές ευχές σε όλους σας. Έλα, κόψτε. Μυρωθήκε ωραία. Το πρώτο το κομμάτι είναι λίγο δύσκολο, αλλά είναι οφκάλωμε. Να το καταφέρουμε. Περίμενε, βιάστηκες. Έλα. Έλα, στη υγεία σας. Φίλοι και φίλες. Ωραία. Αφρός. Κέικ. Φτιάξτε τη φίλη μας. Απολαύστε την. Και τα ξαναλέμε. Πολλά ωραία πάντως. Είναι εξαιρετική. Εξαιρετική. Παρόλο που μόλις φάγαμε για μεσημεριανό και είμαστε χορτάτοι, τρώγεται.
Η πυρωδιά, εσαφημιά. Και καλοψήθηκε, να. Πολλά ωραία. Κάντε τις φίλες μου, κάνετε και την εγγραφή σας στο κανάλι, να ενημερώνεστε για τα νέα μας βίντεο και να είστε καλά. Κουδουνάκι. Κουδουνάκι λέει ο Μιχάλης. Ήβραμε το. Ναι. Ευχαριστούμε. Καλώς σας ήβρα. Ωραία μέρα. Προς στιγμή θα συνέφιασε και είχε φρουτόδερμα η Λίζα έξω στον ήλιο. Και βάλαμε τα μέσα. Βοηθήκαμε. Πάντως ο κήπος σου είναι το κάτι άλλο. Κυρία Στέλλα, έλα γύρτσε κανείς χι που το χωράφι. Να κάνουμε. Να φάμε μόνο φρούτας. Μύρισε το κλέφτικο. Ποιος το πυρώνει, Στέλλα? Στέλλα μου, φέρ κοντά το τραπέζι. Είδες δουλειά καλή, Μια φίλη μου έτσι νομίζω ότι όχι, είναι 30 Ενώ ότι πρέπει. Ενώ ότι πρέπει. Όχι, επέτυχες το πολλά. Να το κάνουμε και εμείς ένα. Και οι πατάτες. Μια χαρά, είναι Μιχαλή. Όλα, ο τέλειο. Ο Παναγίτσα μου. Και βάζεις στο χειμώνα. Βαθμολογίες θέλω. Θα το απολαύσουμε. Με έφασε τίποτε. Νομίζω να μην το βάλουμε. Όχι, τελειωμένο. Τούτο είναι για τα παιδιά. Να το πάρεις. Όχι, έκαμα το σοφά. Καλό, είναι καλό. Πολλά ωραία, πολλά ωραία. Πολλά ωραία. Ναι, του εσύ γάστρες για το φούρνο. Α, στο ύψωμα. Πάτε, φέρτε το άλλο. Μα πόσα είναι να φάμε, δεν να φάμε. Αραγιά μου. Κατάλαβα τώρα να που σκέφτεσαι. Στέλλα, να μας αίκεις δαμέ σήμερα. Φυσικά. Μεγάλη μας τόρισα. Θα μας αφήκεις όπως την άλλη την πέρα μπουρτάμε. Ποιο κρέας είναι? Κότσι. Τούτο να αφήσεις το να ψήνεται. Το πειράζει τ' άλλο να το βγάλω. Ναι. Ναι, κρεμμυδάκι. Μπαλσάμικο, πορτοκάλι, ξύσμα πορτοκαλιού, λεμονό, σιβολίνι, λιπομέλι. Βλέπα από τα γλυκά. Να γελάσεις τώρα, αλλά χρησιμοποίησα τα 3 τελευταία της περασμένης. Ναι. Τι να γελάσω, εγώ μες στο ψυγείο κάμε. Ναι, στο ψυγείο η Μύρο προμηθεύει μας όλο το χειμώνα με πορτοκάλι. Το Λούκα. Στέλλα, εγώ όπως είπες και εσύ είχα και εγώ πάνω γιατί είσαι μαρτυρική και τα πράγματα και το Να το κάνουμε ξεχωριστό βίντεο όπως πάει. Μπράβο. Αυτόνομο.
Δύναμη ο φούρνος. Μεγάλη. Πολύ μεγάλη δύναμη. Λούκα, έντριγαν τα φιλιά. Είπα της να βάλει τα μπέλα στο κυριότυπο μου, ναι. Σήμερα πέρασα και πίσω από την τηλέφωνο. Κάθομαι και αμέσως. Ναι, κάθομαι χρόνια και ύστερα το καμπατόνι εδώ. Είναι αδερφή μου. Είσαστε έτσι, Μετά ήρθαν όλα. Είναι εκτόνωση αυτό το πράγμα. Ναι, αρέσκει μου πολλά. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Ωραία, θα τα τιμήσουμε όλα δεόντως. Το λοιπόν, είναι που θέλετε, τότε με φέραμε τα έτσι προκαταρκτικά γιατί δεν ξέραμε τίποτα. Το λοιπόν δεν έχει ωραίτερη φωτογραφία. Πράγματι. Τάντρα με βλέπετε εμένα και γελάτε. Α, μπράβο. Χέρια πάνω. Πού είμαστε? Στο παράδεισο. Μπράβο. Άντε, Στο παράδεισο της Στέλλας. σε του Γιώργου. Στην Τριμίκλινη. Θέλουμε βοηθό τώρα να σηκωστούμε. Όποιος θέλει βοήθεια, ναι. Ξέρετε, κάθε μια του άντρα της. Άσε μου το τσέτο το ζόρι. Να πει πολλά ωραία. Πάλι φορά. Άντε Γιώργο, έλα και εσύ. Άντε. Έλα. Ορίστε να τραβήσουμε λίγο. Με πάρουν τα πράγματα, θα μου πούσαν το κιούλι. Μας το κιούλι. Καλή. Λοιπόν, Γεια σου, Μιχάλη. Έλα Μιχάλη, έλα. περάσαμε όμορφα. Θα πάμε εκδρομή.